Περισσότερα από 700 σχολεία πρόκειται να κλείσουν στη χώρα μας τη φετινή σχολική χρονιά λόγω έλλειψης μαθητών. Η Ελλάδα μας κατέχει ένα από τα χαμηλότερα ποσοστά γονιμότητας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης, η ραγδαία γύρανση του πληθυσμού σε συνδυασμό με τη μαζική φυγή των νέων από τη χώρα μας κάνουν τα πράγματα ακόμη πιο δύσκολα και δυσάρεστα. Οι ηλικιωμένοι είναι περίπου το 23% του πληθυσμού μας και υπολογίζεται πως εάν συνεχιστεί αυτή εδώ η άσχημη κατάσταση, πως σε περίπου 20 χρόνια θα είναι το 33% του πληθυσμού. Ένας πάρα πολύ τρομακτικός αριθμός, φίλες και φίλοι, έτσι. Συμπέρασμα, το κράτος και η κυβέρνηση δεν δίνουν κίνητρα, ενθάρρυνση και επιδόματα στην ελληνική παραδοσιακή οικογένεια. Ανταυτού εγώ βλέπω πως το κράτος και η κυβέρνηση δίνουν λύση στο δημογραφικό και στην υπογενετικότητα στην Ελλάδα μας, στη χώρα μας, στην πατρίδα μας με τους λάθροϊσλαμιστές. Κατανοώ πως τα οικονομικά μας είναι στα χειρότερά τους, αλλά πρέπει να δράσουμε άμεσα και να μην περιμένουμε να μας δώσουν λύσεις κάποιοι οι οποίοι εθελοτυφλούν πραγματικά. Πρέπει να δώσουμε λύση στο δημογραφικό και στην υπογενετικότητα με Ελληνόπουλα και όχι με Ισλαμιστές. Πρέπει να δράσουμε άμεσα, φίλες και φίλοι. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα και πολύ σοβαρά, διότι εάν δεν δράσουμε, έπρεπε να είχαμε δράσει ήδη χθες, θα γίνουμε και επισήμως Ισλάμ.